Σε χαιρετώ και σε καλωσορίζω, φίλε επισκέπτη, και σε αυτό το μηνιαίο βίντεο που σίγουρα θα μάθεις αυτά που όλοι αυτοί οι δίθεν ομηρικοί και γνώστες των ομηρικών επών δεν σου έχουν αναφέρει ποτέ. Και ποια είναι αυτά? Σου ανέφερε ποτέ κανείς ότι ο ίδιος ο Όμηρος αναφέρει ότι ο πόλεμος διήρκησε 20 χρόνια? Όχι, έτσι? Σου ανέφερε ποτέ κανείς ότι υπάρχει χρονολογικό άτομο ανάμεσα στην Ιλιάδα και στην Οδύσσεια? Ούτε αυτός το είπαν, έτσι? Οι καθηγητές, οι δάσκαλοι και όλοι αυτοί οι ομηρικοί θα σου πούν ότι ο πόλεμος διήρκησε 10 χρόνια. Το λάθος όμως που κάνουν είναι ότι αναφέρονται στην πολιορκία της Τρίας και όχι στη συνολική διάρκεια του πολέμου, καθώς ο πόλεμος ξεκινάει από την επίσημη κήρυξή του και όχι όταν τα δύο αντίπαλα στρατεύματα βρίσκονται αντιμέτωπα στο πεδίο της μάχης. Άρα, ο πόλεμος Τρίας που ξεκίνησε το 1369 προς σκοταδισμού, όπως έχω αποκαλύψει σε προηγούμενο βίντεο, με ατράνταχτα χρονολογικά δεδομένα, και ξεκίνησε δηλαδή τότε όταν μόλις ο Μενέλαος από την Κρήτη έμαθε για την αρπαγή της Ελένης και ο Αγαμέμνονας έστειλε αμέσως κήρυκες σε όλη την Ελλάδα για να συγκεντρωθεί η πανστρατιά εναντίον της Τρίας, χρησιμοποιώντας, όπως έχω πει και σε άλλο προηγούμενο μου βίντεο, τον όρκο που έδωσαν οι μνηστήρες λόγω του Οδυσσέα για το γάμο της Ελένης. Ο Όμηρος το αναφέρει αυτό μέσω της Ελένης προς το τέλος της Ιλιάδας, όπως βλέπετε στην οθόνη σας, ενώ άλλοι συγγραφείς αναφέρουν και όλα τα σχετικά με αυτά τα 10 χρόνια που χρειάστηκαν ο Αγαμέμνονας με την πανστρατιά να προετοιμαστεί και να φτάσει στην Τρία. Και όπως είπαμε, όταν το 1359 έφτασαν στην Τρία, τότε ξεκινάει η πολιορκία της Τρίας. Και αυτό συνήθως θεωρούν όλοι ως τον πόλεμο της Τρίας. Αλλά όπως καταλάβατε, αναφέρονται στην πολιορκία της και μόνο, και αφού βέβαια διήρκησε αυτή άλλα 10 χρόνια, τελείωσε το 1349 προς σκοταδισμού, όπου και αρχίζει η επιστροφή των πολεμιστών στις πατρίδες τους. Στο είπε κανείς αυτό? Όχι, φυσικά. Πάμε όμως τώρα να δούμε και μετά από αυτό, κατά την επιστροφή του Οδυσσέα στην πατρίδα του, ότι υπάρχει και ένα πάρα πολύ σημαντικό και σοβαρό χρονολογικό άτομο, και αυτό το λάθος, εσκεμμένο ή όχι, είναι αυτό που βλέπεις στην οθόνη σου. Ότι ο Οδυσσέας έκανε 20 χρόνια να επιστρέψει στην πατρίδα του, όπως αναφέρεται από τον ίδιο τον Όμηρο στην Οδύσσεια. Πώς γίνεται, φίλε ακροατή, ενώ ο Όμηρος μέσω της Ελένης να αναφέρει προς το τέλος της Ιλιάδας ότι πέρασαν ήδη 20 χρόνια από τότε που την έκλεψε ο Πάρης, και μετά προς το τέλος της Οδύσσειας να λέει ο Όμηρος μέσω του Οδυσσέα ότι πέρασαν 20 χρόνια από τότε που έφυγε και επέστρεψε πίσω στην πατρίδα του? Πώς γίνεται, αφού όπως είδαμε χρειάστηκαν 10 χρόνια για να προετοιμαστούν στην Αυλίδα και να φτάσουν στην Τρία, και άλλα 10 χρόνια για να την πολιορκήσουν, και συν άλλα 10 τουλάχιστον να επιστρέψει πίσω ο Οδυσσέας, αφού ο Μενέλαος, όπως γνωρίζουμε από συγγραφείς, έκανε 8 χρόνια να επιστρέψει πίσω στη Σπάρτη, στον οποίο μάλιστα, όπως αναφέρει στην Οδύσσεια ο Όμηρος, πήγε ο Τηλέμαχος για να μάθει νέα για τον πατέρα του. Είναι ένα σημαντικό λάθος, το οποίο ή υπάρχει παραχάραξη στο αρχαίο κείμενο, ή υπάρχει κάποιος λόγος που ο Όμηρος αναφέρει αυτό το λάθος. Τα συμπεράσματα θα τα αφήσω όλα σε εσάς, να τα γράψετε κάτω στα σχόλια, και ελπίζω από αυτό και μόνο να έχετε καταλάβει ήδη αρκετά για τους ομηρικούς σας γνώστες, και όπως και για την ακριβή ημερομηνία του πολέμου, αλλά και για τον κρυφό ρόλο του Οδυσσέα στα δύο έπη του Ομήρου, τα οποία δεδομένα τα έχω πει σε προηγούμενα βίντεο. Καλή δύναμη σε όλους και τα λέμε ξανά σε επόμενο βίντεο.